Από τους καλύτερους χρόνους του ΔΙΠΕΡ. Ας σταυρώσουμε τα δάχτυλά μας, θαύματα γίνονται. Βλέπετε σιγά σιγά πόσο μορφαίνει και ο χώρος μας τώρα που νυχτώνει με τα φώτα. Και αυτό δεν είναι τίποτα. Θα γίνει ακόμα πιο εντυπωσιακό το πανηγύρι μας. Νόμιζα ότι θα λύσετε μορφαίνει με τις κοπέλες που έχουν μαζευτεί γύρω μας. Αυτό εξπακούεται, νομίζω είναι αυτονόητο.